Τα πράγματα προχωρούν απίστευτα. Επικοινωνείτε, υπάρχει σεξουαλική ένταση μεταξύ σας, τα σημάδια ενδιαφέροντος που σου έχει δείξει η γυναίκα είναι απίστευτα, είναι πάρα πολύ σημαντικά, είναι ξεκάθαρα, έχετε κάνει συζητήσεις πιπερά του ενδιαφέροντος, ωστόσο μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, όταν επιδιώκεις με τον τρόπο σου, με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, να βρεθείτε λίγο πιο κοντά και εν τέλει να κάνετε σεξ, ωστόσο όλο και κάτι συμβαίνει. Ή δεν θα μπορεί εκείνη την ημέρα να τα πείτε, ή δεν θέλει ακόμα, ή κάτι συμβαίνει. Και ενώ ο χρόνος περνά, βλέπεις ότι τα πράγματα συνεχώς κάπου κολλάνε. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για την πιθανότητα του σεξ. Πάμε! Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Στις περισσότερες περιπτώσεις μία γυναίκα, αν ξεκαθαρίσεις και εσύ τις προθέσεις σου και της δείξεις ερωτικό ενδιαφέρον, θα σου ξεκαθαρίσει και εκείνη τις προθέσεις της. Στο χειρότερο σενάριο, δηλαδή που δεν θέλει να κάνει κάτι μαζί σου, θα σου πει εμέσως πλην σαφώς ότι δεν είναι διαθέσιμη. Πώς? Θα σου πει ότι σε βλέπει φιλικά, θα σου πει ότι υπάρχει κάποιο κόλλημα με πρώην ή ότι δεν είναι σε φάση να κάνει κάτι με κάποιον το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Πρώτα απ' όλα, αυτό δεν σημαίνει προσπάθησε περισσότερο. Σημαίνει στις περισσότερες περιπτώσεις ότι η γυναίκα πραγματικά δεν θέλει, δεν σε δουλεύει. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις όπου η γυναίκα θα συνεχίζει να ασχολείται μαζί σου, θα συνεχίζει να φλερτάρει μαζί σου, θα συνεχίζει να σου δείχνει ερωτικό ενδιαφέρον, ωστόσο, όταν το πράγμα θα γίνεται λίγο πιο ενδιαφέρον και θα πάτε να προχωρήσετε στο ερωτικό, μπαμ, κάτι θα συμβαίνει και θα πέφτετε σε κόμπο. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν υπάρχει περίπτωση να βλαστημάς την τύχη σου ή να βλαστημάς το σύμπαν. Και εδώ είναι κάτι που θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή. Όταν μου συνέβαιναν τέτοιες περιπτώσεις στο παρελθόν, υπήρχε ένα πολύ συγκεκριμένο μοτίβο συμπεριφοράς από εμένα προς τη γυναίκα ή προς τις συνθήκες και την κατάσταση. Αρχικά το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να εκνευρίζομαι με τον εαυτό μου. Πίστευα ότι δεν της άρεσα στη γυναίκα ή ότι έκανα εγώ κάποιο λάθος, με αποτέλεσμα να συνέχιζα να κυνηγάω, να συνέχιζα να προσπαθώ, ελπίζοντας ότι τα πράγματα θα αλλάξουν. Το δεύτερο που έκανα, επειδή δεν άντεχα από κάποιο σημείο και μετά να κατηγορώ συνέχεια τον εαυτό μου, ήταν να κατηγορώ τη γυναίκα. Για ποιο λόγο ενώ μου δείχνει ενδιαφέρον δεν προχωράει, γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί κάνει εκείνο. Φυσικά καταπιεζόμουν και δεν εξέφραζα τις πραγματικές μου απορίες στο μόνο άτομο που θα έπρεπε να εκφραστώ, στη γυναίκα. Όλο αυτό το μοτίβο συμπεριφορών είχε ως αποτέλεσμα όχι μόνο να συνεχίζω να διεκδικώ και να κυνηγάω χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, με αποτέλεσμα να χάνω τον χρόνο μου και κυρίως να αισθάνομαι άσχημα με την όλη διαδικασία, αλλά ταυτόχρονα δεν αναλάμβανα την ευθύνη της κατάστασης ώστε να ξεκαθαρίσω περισσότερο τα πράγματα και τις συνθήκες. Και αυτό είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που θα πρέπει να θυμάσαι. Ας το δούμε όμως λίγο παραπάνω. Σε περίπτωση που βρίσκεσαι σε μια τέτοια κατάσταση ή έχεις βρεθεί στο παρελθόν σε μια παρόμοια κατάσταση, είμαι σίγουρος ότι έχεις μπλέξει και έχεις μπει μέσα σε ένα νοητικό λαβύρινθο όπου προσπαθείς να αποκωδικοποιήσεις συμπεριφορές και να αναλύσεις τα πιθανά κίνητρα της γυναίκας που συνεχίζει και ασχολείται μαζί σου, συνεχίζει να σου δείχνει ερωτικό ενδιαφέρον, συνεχίζει να σου λέει προσπάθησε και βλέπουμε, ενώ ουσιαστικά δεν φτάνετε ποτέ σε μία πράξη την οποία βασικά θα θέλατε και οι δύο, που δεν ισχύει. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τα κίνητρα της γυναίκας μπορεί να είναι πάρα πολλά. Μπορεί στη συγκεκριμένη φάση της ζωής της να μην είναι έτοιμη, αλλά δεν θέλει να το παραδεχτεί ούτε η ίδια στον εαυτό της και κατ' επέκταση σε σένα. Υπάρχει περίπτωση να της αρέσει η συγκεκριμένη κολακία και το συγκεκριμένο παιχνίδι του φλερτ. Υπάρχει περίπτωση να θέλει αδιάσυστα στοιχεία πως μετά την ερωτική πράξη και μετά το σεξ θα προκύψει κάτι σταθερό και μία σχέση. Μπορεί. Η δική σου δουλειά είναι να βλέπεις ποιες συμπεριφορές σε ικανοποιούν και κυρίως να είσαι όσο το δυνατόν περισσότερο ξεκάθαρος με τις προθέσεις σου. Δεν λέω να βιάζεσαι, ούτε να σηκώσεις καμιά φωτεινή ταμπέλα και να λες θέλω σεξ, σώνει και καλά. Ούτε αναφέρω ότι υπάρχει περίπτωση η γυναίκα να έχει παγώσει
επειδή μπορεί να έχεις κάνει και εσύ κάποιο λάθος. Υπάρχει περίπτωση όμως να υπάρχουν οι συγκεκριμένες συμπεριφορές, δηλαδή η γυναίκα να συνεχίζει να δείχνει ερωτικό ενδιαφέρον και να φλερτάρει, αλλά να μην φτάνετε ποτέ στο επόμενο βήμα. Φυσικά, όπως και με όλα τα πράγματα, πίσω από τη συγκεκριμένη περίπτωση κρύβεται ένας τρόπος σκέψης και ο τρόπος σκέψης αυτός έχει να κάνει με εσένα. Όταν εσύ είσαι ξεκάθαρος με το χρονικό διάστημα που θέλεις η γυναίκα να αποκαλύψει το οποιοδήποτε είδος πρόθεσης προς εσένα, τότε πάντα τα πράγματα θα είναι ξεκάθαρα, δηλαδή πόσο είσαι διατεθειμένος να περιμένεις. Τώρα, αν η γυναίκα δεν έχει καθόλου εμπειρία στο ζήτημα το ερωτικό, τότε τα πράγματα αλλάζουν. Αυτό είναι μια εξαίρεση που πάντα θα πρέπει να λαμβάνεις υπόψη σου. Όμως, αν η γυναίκα έχει μια σχετική εμπειρία και βλέπεις ότι συνέχεια το κομμάτι ερωτικό κολλάει, τότε θα χρειαστεί να κάνεις ένα βήμα πίσω και να αξιολογήσεις αν εν τέλει η συγκεκριμένη συμπεριφορά πληρεί και τα δικά σου κριτήρια. Υπάρχει περίπτωση να αισθάνεσαι ενοχές, δηλαδή να έχεις στο μυαλό σου το στερεότυπο μόνο το σεξ σκέφτεσαι, μόνο αυτό έχεις στο μυαλό σου. Δεν είναι κακό να σκέφτεσαι το σεξ, γιατί δεν είναι κακό να βλέπεις ερωτικά μία γυναίκα. Είναι κοπλιμέντο. Όταν για παράδειγμα μία γυναίκα μάθεις ότι σε βλέπει ερωτικά και σου αρέσει, είναι και για εσένα κάτι κολακευτικό. Και αυτό είναι το φυσιολογικό. Ωστόσο, δεν λέμε να βιάζεσαι να κάνεις κάτι, ούτε να αρχίζεις να καβαλάς γόνατα όπως τα σκυλιά. Αυτό που θέλω να πω όμως είναι το τι είσαι διατεθειμένος να κάνεις και πώς είσαι διατεθειμένος να περιμένεις είναι κάτι που θα χρειαστεί να το αποφασίσεις εσύ. Γιατί μέχρι κάποιο σημείο τα πράγματα είναι ωραία, τα πράγματα είναι ενδιαφέροντα. Ναι, μεν υπάρχει αυτή η ερωτική άβρα στην ατμόσφαιρα που δημιουργεί αυτό τον ενθουσιασμό, αυτό το κάψιμο στο στήθος, ξέρεις τώρα. Όμως, όταν το πράγμα δεν έρχεται, αρχίζεις και επενδύεις τόσο πολύ νοητικά, αρχίζεις και στείνεις ίσως ελπίδες στο τι μπορεί να γίνει στο μέλλον, με αποτέλεσμα να διεκδικείς χωρίς να βλέπεις ποτέ ανταπόκριση. Οπότε, αυτό που έχεις να κάνεις είναι κυρίως να παρακολουθείς τις συμπεριφορές της γυναίκας και όχι μόνο το τι λέτε λεκτικά. Γιατί λεκτικά μπορεί να έχετε κάνει παπάδες, μπορεί να έχετε κάνει τα απίστευτα, αλλά όταν έρχεται η ώρα της πράξης να μην συμβαίνει τίποτα. Ωστόσο λοιπόν θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να αποφασίσεις τι είδους σχέση θέλεις με τη συγκεκριμένη γυναίκα και να το επικοινωνήσεις όσο ξεκάθαρα γίνεται. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για την πιθανότητα του σεξ. Να είσαι καλά!